Προσπαθούμε λοιπόν να εγκαταστήσουμε σκληρό δίσκο στο Nuke. Ξεβιδώνουμε τις βίδες με το κατάλληλο κατσαβίδι. Οι βίδες αυτές λέγονται Philips. Παρατηρούμε ότι είναι μαγκωτές. Μόλις δηλαδή ξεβιδωθεί, πιάνουμε τη μητούλα και την τραβάμε. Το καπάκι θέλει ένα ελάχιστο τράβηγμα. Ας ρίξουμε μια ματιά στο εσωτερικό. Η υποδοχή για το ασύρματο, την κάρτα ασύρματο και η υποδοχή για την κάρτα για το σκληρό δίσκο που θα εγκαταστήσουμε σε λίγο. Η μεγάλη διαφορά με το προηγούμενο μοντέλο είναι ότι έχει εξωτερική σύνδεση SATA για να εξετασταθεί σκληρός δίσκος και εδώ είναι οι υποδοχές για τις δύο μνήμες. Μεγάλη προσοχή στα 1,35V. Θα τα δούμε αργότερα αυτό. Είναι πολύ σημαντικό για αυτό το Nuke. Εδώ είναι και τα καλώδια του Wi-Fi. Σε άλλο βίντεο θα δείξουμε πώς βάζουμε η κάρτα Wi-Fi. Εδώ είναι ο σκληρός δίσκος που θα εγκαταστήσουμε. Το μοντέλο είναι της μάρκας Kingston, της εταιρείας Kingston, SMS 200 S3 60GB. Θα το ανοίξουμε. Ανοίγουμε λοιπόν το σκληρό μας δίσκο. Πολύ προσεκτικά. Αφαιρούμε την βιδούλα που το συγκρατεί. Μια πολύ μικρή βιδούλα. Αργότερα θα δείξουμε και τι άλλους έχει, τι άλλες συνδέσεις έχει το μηχάνημα. Αλλά προς το παρόν να περιοριστούμε στα βασικά, όπως είναι ο σκληρός δίσκος. Ο μαγικός ήχος που δείχνει ότι το μηχάνημα κούμποσε. Και προσπαθούμε τώρα να δώσουμε αυτή τη μικρή βιδούλα εδώ πέρα για να συγκρατήσει το σκληρό μας δίσκο. Ο σκληρός μας δίσκος έχει ήδη βιδωθεί. Να το δούμε από κοντά. Και θα ακολουθήσει βίντεο με την εγκατάσταση των μνημών της Kingston.